Ο αστρονόμος Φιδίας και ο γιος του Αρχιμίδης ζητάνε ακρόαση από τον βασιλιά Ιερώνια. Να περάσουν. Λοιπόν, Φιδία, όπως βλέπω ο γιος σου γύρισε από την Αλεξάνδρεια. Ναι, μεγαλειότατε, σπούδασε εκεί. Και έπρεπε να πάει τόσο μακριά. Δεν υπάρχουν καλοί δάσκαλοι στις Σιρακούσες. Βεβαίως και υπάρχουν, αλλά ο πιο σπουδαίος, ο Ευκλήδης, είναι στην Αλεξάνδρεια. Πολύ καλά, θα σου δώσω μια ευκαιρία να μας δείξεις τι έμαθες. Πλησίασε. Ο τεχνίτης που βλέπεις μου έφτιαξε αυτή την κορώνα από καθαρό χρυσάφι. Έτσι λέει τουλάχιστον. Αλλά μπορεί να το έχει ανακατέψει και με κάποιο άλλο μέταλλο. Πολύ πιο φθηνό. Εσύ τι λες, μπορούμε να το μάθουμε χωρίς να καταστρέψουμε την κορώνα? Σε ακούω, Αρχιμίδη. Όχι, δεν γίνεται, μεγαλειότατε. Θα πρέπει να τη σπάσετε. Και είναι κρίμα, είναι τόσο όμορφη. Δεν γύρεψα τη γνώμη σου. Αναρωτιέμαι μήπως θα έχετε κάνει πλακάκια. Σε ακούω, Αρχιμίδη, τι έχεις να μου πεις? Θα κάνω ό,τι μπορώ, αλλά θέλω λίγο χρόνο. Φτάνει μια μέρα ή θέλεις 2? 2 μέρες μου είναι αρκετές. Το βλέπω λίγο δύσκολο. Θα μπορέσεις? Πρέπει να υπολογίσω τον όγκο της κορώνας και ύστερα θα τη ζυγίσω. Έτσι θα δω αν αντιστοιχεί με το βάρος του χρυσού. Είναι βαρύ μέταλλο. Να υπολογίσεις τον όγκο. Πολύ δύσκολο. Η κορώνα είναι γεμάτη στολίδια. Πολύ δύσκολο. Θα σκεφτώ και θα δω. Στο μεταξύ, ας πάμε στα λουτρά. Αυτό θα σε ξεκουράσει. Τι κάνεις εκεί? Μα τι σκέφτεσαι, Αρχιμίδη? Έβρικα, αυτό είναι, έβρικα! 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 Μα τι έπαθε και τρέχει έτσι? Το νερό ήτανε μήπως ζεματιστό? Δεν το ξέρω. Φώναξε μόνο έβρικα. Αυτό είναι. Αλλά τι ήταν αυτό? Τίποτα δεν βρήκε. Το μπαντολάμπι. Έβρικα! Υποτρέχεις εσύ, νεαρέ, τρελάθηκες. Θα αντούστριψε για να τρέχει γυμνός στους δρόμους. Είναι ο Αρχιμίδης, ο γιος του Φιδία. Το διάβασμα, Λοιπόν, Αρχιμίδη, η κορώνα είναι από καθαρό χρυσάφι? Βεβαίως και είναι. Έλειωσε 60 κομμάτια χρυσό για να τη φτιάξω. Να μου φέρουν 60 κομμάτια χρυσό, μεγαλειότατε. Πρόσεχε. Τα σαντάλια μου, θα κρυώσω. Ζύγισα την κορώνα, χωρίς το βάρος του όγκου της, που έκανε το νερό να χυθεί εδώ. Φέρε μου 60 κομμάτια χρυσάφι. 1, 2, 3, 4, 59, 60. Τα 60 κομμάτια χρυσού έχουν το ίδιο βάρος με την κορώνα, αλλά η στάθμη του νερού δεν έφτασε μέχρι επάνω. Αυτό δείχνει ότι το χρυσάφι έχει λιγότερο όγκο από την κορώνα. Η κορώνα λοιπόν δεν είναι από καθαρό χρυσάφι, περιέχει ένα άλλο μέταλλο πιο ελαφρύ. Ναι. Είσαι σίγουρος για ό,τι λες? Βεβαίως ναι. Είναι απατεώνας. Η κορώνα έγινε από καθαρό χρυσάφι. Το ζυγίσαμε. Το βάρος είναι ίδιο, αλλά η πυκνότης διαφέρει πολύ. Αυτό σημαίνει ότι η κορώνα περιέχει ένα πιο ελαφρύ μέταλλο. Περιμένετε. Κράτα. Θα δείτε τι εννοώ. Το βάρος είναι ίδιο, αλλά το μαξιλάρι είναι τεράστιο. Το υλικό του είναι λιγότερο πυκνό από το χρυσάφι. Μεγαλειότατε, σας βεβαιώνω. Είμαι ένας τίμιος άνθρωπος. Ποτέ μου δεν θα τολμούσα να... Μπορώ να το αποδείξω. Και πώς? Φέρε μια βαριά. Ναι. Πρόσεχε καλά. Πρέπει να είσαι απολύτως σίγουρος.
Αν καταστρέψεις την κορώνα. Τότε σου επιτρέπω να μου κόψεις το χέρι. Όσο και σένα είσαι βλάκας ή άσχετος. Αλλά όπως και να έχει να μην σε ξαναδώ. Εξαφανίσου! Μεταλλιώτα, δεν ήξερα. Άσε τα λόγια και χάσου! Έμαθες να χρησιμοποιήσεις γνώση σου.